Λοιπόν, άκουσε με λίγο. Αλέξανδρε, μπορείς να σημαδέψεις όχι στην πέτρα, αυτή την πέτρα που βλέπεις που έχει πάσει και την άσπρη λούλη να την πατήσεις. Μπορείς. Μόλις περάσεις από εδώ, ένα ελαφρό αριστερά για να πατήσεις την πέτρα. Εντάξει. Και αριστερά να ανέβεις εδώ, λίγο να σε σηκώσει. Έλα. Όχι, σταμάτα. Πίσω. Εγώ γι' αυτό δεν το θέλω. Όπα. Από εδώ τιμόνι. Κλείδωσε μπροστά. Περίμενε. Την πέτρα την άλλη τη βλέπεις. Ναι, λίγο προς πίσω. Την πέτρα την άλλη τη βλέπεις. Έλα από εδώ τιμόνι αριστερά. Γωνία. Αριστερά τιμόνι. Κι άλλο! Κι άλλο όλο. Εκεί. Πάμε. Πήγε ρε αδέστη. Έλα. Φύγε όπως είσαι, φύγε. Έφυγες! Αριστερά! Έφυγες! Τι έγινε αυτό ρε.